Δήμαρχε της Αλεξάνδρειας, συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Λυκιάρχα, κυρίες και κύριοι εκπαιδευτικοί, γονείς και εκλεκτοί προσωπημένοι, αλλά πάνω απ' όλα αγαπημένα μας παιδιά, τα οποία αποτελούν και την ελπίδα και τη δική μας και των γονιών σας και της κοινωνίας. Εγώ θα ήθελα να σας δω μόνο σε ελάχιστα πράγματα. Βέβαια μιλήσατε ότι είναι ο αποκεντρικός χώρος ενώπιση της αποχώρησης από το σχολείο. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι οι αναμνήσεις τις οποίες έχετε αποκομίσει και όντως είναι ευχάριστες, για να τις κάνετε πιο ευχάριστες τόσο για εσάς όσο και για εμάς, θα πρέπει να καταβάλλετε αυτό το διάστημα το λίγο που απομένει μια μικρή προσπάθεια, προκειμένου να κάνετε περήφανους τους γονείς σας, εμάς, αλλά και όλη την τοπική κοινωνία. Εμείς θα το θεωρείτε δεδομένο ότι θα είμαστε συμπαραστάτες στον αγώνα που όντως είναι τιτάνιος που θα δώσετε το επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά χάρη στη συμπαράσταση και των καθηγητών σας, που δεν είναι μόνο φρουροί την περίοδο που ήσασταν μαθητές, αλλά θα είναι και φρουροί και καλή φρουροί για την περίοδο αυτή. Ως εκ τούτου έχετε και εσείς μια υποχρέωση προκειμένου να αποκομίσετε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Να το θεωρείτε δεδομένο ότι εμείς θα συμπαρασταθούμε και στην προσπάθεια αυτή που θα καταβάλλετε εν ώψη και των πανελλαδικών εξετάσεων, που όντως είναι μια δύσκολη περίοδος για όλους, αλλά επειδή βασιζόμαστε σε εσάς, πιστεύω ότι δεν θα διαψεύσετε ούτε τα όνειρα και τις ελπίδες και τις δικές σας και των γονιών σας και τις δικές μας, αλλά και όλης της κοινωνίας. Εμείς, σαν νέα Δημοτική Αρχή, γιατί τώρα δεν μπορούμε να πούμε αυτό παιδιά, αλλά να είστε σίγουροι ότι σαν νέα Δημοτική Αρχή από το πρώτο του 11 θα συνδράμουμε και προς το σκοπό αυτό με ένα γενναίο ποσό, το οποίο όντως θα είναι γενναίο. Προκειμένου να υλοποιήσουμε μια πρόσκαιρη όντως διασκέδαση, μια ανάποδα την οποία δεν χρειάζεστε, αλλά και εμείς ένα πράγμα θα ζητήσουμε από εσάς. Να είστε κι εσείς πιστοί σε αυτό το οποίο υποσχεθήκατε, για να μας κάνετε όλους υπερήφανους. Ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση και καλή επιτυχία. Θεωρούμε δεδομένοι ότι βλέπω όλο τον κόσμο ο οποίος σας αγκαλιάζει. Και αυτό δημιουργεί και χαρά και υποχρεώσεις. Καλή διασκέδαση, καλή επιτυχία και σε όλο τον κόσμο καλή διασκέδαση.